Τακτοποιούμαστε όμως σιγά σιγά. Φτιάχνω κάτι τάβλες. Έχω και το στρώμα μου. Και εδώ απάνω θα φτιάξω το κρεβάτι. Κάνουμε ένα διαλυματάκι μαζί. Θα πιούμε ένα ωραίο ζεστό τσάι που θα φτιάξει. Ευχαριστώ. Έλα. Εδώ από πάνω είναι τάβλες τώρα που φτιάχνω για να βάλω το στρώμα. Σήμερα το βράδυ θα κάνω το όνειρό μου με αυτό. Εδώ θα το χαλίσω. Σκεφτόμουν βέβαια θα μπορούσα να κάνω και ένα δεύτερο όροφο από πάνω. Έχουμε το φράστι, έχω και εδώ πέρα τα κλαριά αυτά που είναι γερά. Και να κάνω και ένα δεύτερο, να απλώσω να βάλω και άλλα στρώματα. Καθότι έχουμε αποκτήσει φαν club εδώ πέρα. Έρχεται τον κόσμο και θέλει να ζει στην εγκρία του να κοιμηθεί εδώ μαζί. Τις προάλλες είχαμε έρθει... Ορίστε. Είχαν έρθει τα νύψια μου εδώ πέρα και κάναμε τα γενέθλιά τους. Δύο δίδυμα αγοράκια, 4 χρονών. Δηλαδή το τι παιχνίδι κάνανε, ανωνίζονται. Εδώ πέρα γινόταν χαμός, κρυφτό, κυνηγητό, παίζανε. Και σκέφτηκα ότι κάτω από εκείνο το δέντρο που βλέπουμε στην γωνία, εδώ πέρα, να τους φτιάξω ένα παιδικό καλυβάκι, να είναι ο δικός τους χώρος, να έχουν εδώ να αλωνίζουν, να κυνηγούνται, να παίζουν, να μην ονομούν κανένα, μην τους ενοχλεί κανείς και να περάσουμε τέλεια. Μου είπαν θα με βοηθήσουν και έτσι θα έρχονται και πιο συχνά. Εδώ λες που είναι τα... Εδώ και τα πράσινα. Θα καθαρίσω εδώ πέρα, θα κορευτεί βέβαια εδώ το κύμα μη το βλέπετε τώρα, έτσι θα κλειδωθούν όλα. Από εδώ θα ζητέψω δέντρα νοτιές, η γιαγιά μου, η γιαγιά μου. 4 γάμους η γιαγιά μου, 95 χρονών. Ακόμα με καριέρα κιόλας σε τραγουδό σε ελληνικό ρεπερτόριο στην Γερμανία κάπου. Είχε μια ρωτιά στο σπίτι που έχω αγαπήσει πάρα πολύ. Τέλος πάντων κάνω τέτοιες ρωτιές. Φάγα και πορτοκαλιές, μου είπαν και για λεμονιές ότι μπορεί να είναι και δύσκολο κλπ. Αλλά ρωτιές και πορτοκαλιές πολύ πολύ. Και από εκεί πέρα λαχανόκηπο, πατάτες, ντοματίνια. Έχω κάνει πολύ ωραία ντοματίνια, μισό λεπτό να σας φέρω. Θέλω πραγματικά να νιώσω σαν το σπίτι, θέλω να πείτε, να νομίζετε. Πάω να φέρω ντοματίνια και τσίπουρο. Έχω ένα εξαιρετικό τσίπουρο, μισό λεπτό. Θα τα καθαρίσω όλα, μην τα βλέπετε τώρα εδώ πέρα έτσι, να είναι σε αυτή την κατάσταση. Πω κόσμο σήμερα! Κόσμο! Καλώς τους! Πώς περάσαμε? Καλά. Πόσο χαίρομαι όταν σας ξαναβλέπω ρε παιδιά και είσαστε με αυτά τα χαμόγελα πραγματικά. Εδώ πέρα οι φίλοι μου τώρα κάποιους σας βλέπω πρώτη φορά. Κάποιους έχουν ξανάρθει και έχουμε πιει και τσάι και έχουμε πιει και τσίπουρο, όχι εσείς. Δεν ήρθαμε, δεν μας δώσατε. Εγώ πάντως έχω τσίπουρο να κεράσω σήμερα. Έχουμε την καθηγήτρια. Λοιπόν, για όσους έχουν ξαναβρεθεί εδώ πέρα, θα ακολουθήσετε τα παιδιά που θα σας οδηγήσουν στο τελικό σας προορισμό εκεί που τελειώνει το ταξίδι σας. Όποιος έχει περάσει. Εγώ θα σας ζητήσω αυτό που σας ζήτησα και πριν. Για όσους ολοκληρώνετε λοιπόν το ταξίδι, έχετε ξαναπεράσει από εδώ, Στέλιο, θα σου ευχηθώ καλό ταξίδι. Θα πάρεις και τα παιδιά στο τελικό σταθμό και ελπίζω να περνάς όμορφα. Θα μας ρίξεις να ξέρεις. Τελικό. Για όσους λοιπόν να είστε καλά, να ξανάρθετε, να είστε υπέροχα και δεν μπορώ έτσι με απόγευμα. Χαίρομαι πάρα πολύ και εμένα σιγά που πέρα.
Θέλω όσοι δεν έχετε περάσει από εδώ, να πιούμε μαζί ένα τσίπουρο και τσάι. Και θέλω να έρθετε όλοι μέσα να με βοηθήσετε. Ήδη έχω ξεκινήσει να λέω ιστορίες εγώ εδώ πέρα για τα νύψια μου που αλωνίζουν εδώ στους κήπους. Θα τα πω και σε εσάς. Ελάτε. Καταρχήν να κεράσω το ματίνια, παιδιά. Είναι αυτά, θα τα φυτέψω εδώ στο αριστερό κομμάτι του κήπου. Λοιπόν, θέλω πραγματικά να νιώσουμε άνετα. Θέλω να νιώσουμε ότι είσαστε στη σπίτι σας. Είμαστε μια παρέα εδώ για να περάσουμε πάρα πολύ καλά. Θέλω να μην τρέπεστε, Επίσης, έχω τσίπουρο από την Κρήτη. Θέλω να το πάρετε και να με βοηθήσετε να σερβίρετε το τσίπουρο. Παρακαλώ, περάστε τα ντοματάκια εδώ πέρα στο πόλι. Και δεν θέλω να τρέπεστε και θέλω να μπαίνετε στο σπίτι μου όλοι να δείτε τι ωραία που είναι. Παρακαλώ, ελάτε. Απαπα. Ελάτε, ελάτε. Μοιράστε ποτηράκια. Στο τσίπουρο. Επίσης έχουμε και ζεστό τσάι. Για όποιον επιθυμεί. Πάνω. Τι γίνεται ρε παιδιά, χαμός σήμερα. Πώς περάσαμε? Πάμε πάνω. Διαδρομή.